αυτά ρε. Καθόμαστε να πούμε. Κάντο δίπλα στον πατέρα σου αυτό. Θα σε στράψει χαστούκινα. Ακούσετε εμένα προσωπικά να φωνάζω. Κάνεις άλλο εσύ. Το κάνει εκείνος, το κάνει εκείνος. Εγώ προσωπικά δεν φώναξα. Μη μου λαστρέλατα. Μη μου λαστρέλατα. Άιντε να. Και τον κάτω θέλω να πατήσω. Βλαμμένα. Αντιπομονή, αντιπομονή, αντιπομονή. Κάτι θα το σπίτι στο μεδί και να τρελάνει και Και 6 ώρα και 7 απαγορεύεται να κάνεις φόρμα. Γι' αυτό απαγορεύεται τα μηχανάκια να έχουν κομμένα. Όχι επειδή είναι 6 ώρα. Και σε ρε. Κοίταξε να δεις. Θα τις μαζέψεις και εσύ να. Αείς το διάλογο. Εγώ. Εμένα λέει. Αυτά σου να αλλάξει. Όχι. Τι φεύγει, δεν κάνουμε φασαρία. Κάθε βράδυ το ίδιο. Κάθε βράδυ. Ρε σου παιδιά άλλο. Είναι μαλάκα.